καιρών μας που πρόσφατα χάθηκαν τόσο γρήγορα και τόσο άδικα. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, για δεύτερη συνεχή χρονιά το σχολείο μας οργάνωσε το θεατρικό του εργαστήρι, δίνοντας έτσι διέξοδο στην ανάγκη μας να εκφραστούμε και να επικοινωνήσουμε. Μία μορφή αυτή της έκφρασης είναι και η παράσταση που θα παρακολουθήσει. Διαλέξαμε το έργο της Ηλίας Χατζοπούλου Καραβία με τον τίτλο «Ο Λογοκριτής», διότι μέσα από τη σάτυρα και το γέλιο καυτηριάζει τη συχνή εκ μέρους της εξουσίας στέρηση του θεμελιώδους ανθρώπινου δικαιώματος, της ελεύθερης έκφρασης. Ένα θέμα που είναι όσο ποτέ επίκαιρο σήμερα, που ζούμε μία από τις τραγικότερες στιγμές της ανθρωπότητας, αυτή της γενοκτονίας του Ιρακινού λαού, και η οποία, εκ μέρους της αμερικανικής λογοκρισίας, βαφτίζεται επιχείρηση απελευθέρωσης και σωτηρίας, φημώνοντας όσους τολμούν να εκφράσουν μια διαφορετική άποψη. Οι περιορισμοί στην ελεύθερη έκφραση του λόγου και την αντικειμενική πληροφόρηση δεσμεύουν την ανθρώπινη σκέψη. Και εμείς, οι νέοι, θέλουμε να φτιάξουμε έναν καλύτερο κόσμο, όπου θα μπορούμε όλοι να ζούμε και να σκεφτόμαστε ελεύθερα. Σας ευχαριστούμε. Ιράκ, φρίκη, τρόμος, αίμα, θάνατος, ντροπή. Ας παραμείνουμε άνθρωποι. Μέρα ανοιξιάτικη, γεμάτη ήλιο και φως. Δεν τρώγεται αυτός. Για βλάκες μας περνάει. Και άνοιξη, και ήλιος και φως. Όλα μαζί. Λες και δεν το ξέρουμε τον κώδικα. Όπου ακούς άνοιξη, ανάσταση, ακτίνες, ήλιος, φως, κάτι ύποπτο συμβαίνει. Αυτό το έργο δεν περνάει τη λογοκρισία με τίποτα. Δεν πάει να έχει και το Θεό Φαντάρο, το συγγραφέας. Εκτός πάλι, αν μου το πούν από ψηλά. Δεν ξέρω. Αν έχει μέσο κάπου ψηλά. Ποιος διάολος είναι τέτοια ώρα, αφού δεν είναι ακόμα άρα για το κοινό. Βιάζονται κιόλας τα πουλάκια μου. Εμπρός! Εμπρός! Έτοιμο το καφεδάκι σας. Προσοχή ρε! Μάλιστα. Σε κάλεσα! Όχι, αλλά... Χωρίς αλλά, σε κάλεσα! Όχι. Πότε σου είπα να μπαίνεις? Όταν με καλείτε. Και μόνο! Μάλιστα. Προσοχή! Μάλιστα. Μετάβολη! Γρήγορα! Δέκανες!
Τώρα εντάξει. Τώρα σου το ζήτησα. Δεν πιστεύω να σου χύθηκε καμιά σταγόνα. Μα τι λέτε, ότι είμαι σταγονίτσι, το καφέ και τα μάτια μου. Έτσι, τα. Καημάκι βλέπω πρώτης τάξης. Πήγε κολλάμε. Προσχύρε! Μάλιστα. Πρώτον, μην παίρνεις θάρρος μόλις σου μιλήσω σαν άνθρωπος. Οπότε μου μιλήσει σαν άνθρωπος στη στρατηγία μου, είστε πάλι πολύ εντάξει, σας τρέμουμε όλοι. Και έτσι πρέπει. Μάλιστα, στρατηγία. Και μην με αποκαλείς στρατηγό, ταγματάρχης είμαι ακόμα. Θα γίνεται όμως. Εν καιρό. Τι καφές είναι αυτός ρε! Πώς μου δεν έκανες έτσι κλειαρό! Αχνηστός ήταν στην αρχή που πήγα χωρίς να με καλέσει, τα άχνησε. Τώρα όμως... Τι είπα ρε, χωρίς όμως. Χωρίς αλλά έπρεπε. Ούτε αγάπη όμως. Μάλιστα. Έχει κόσμο έξω. Κόσμος και του νοιάζει. Και τι το λες έτσι χαρούμενο. Όποτε δεχόμαστε πλήθος, με πιάνει το κεφάλι μου. Δεν νοιάζει, κάπου έχω εδώ μια σπυρινούλα. Ας την ασπιρινούλα τώρα. Προκαταβολικά θα την πάρω. Όχι, εγώ σας τη δίνω να φύγει το κοινό. Και το άλλο, το έχετε έτοιμο. Ποιο άλλο. Το χάρτη, να σας ηγήσω. Για την πίεση. Για κοιτάξτε καλά. Κάπου εδώ θα είναι. Σε καμιά γωνίτσα. Εδώ. Νερό να θυμηθείς να μου φέρεις κάποια στιγμή. Δεν πειράζει, αχρίαστο να είναι. Πώς να είναι αχρίαστο με αυτά τα αριστουργήματα εδώ που μου θέλουν να λογοκρίνω. Κώδικες ρε, όλα είναι κώδικες. Ορίστε. Άστο, πού να καταλάβεις. Πάρε εδώ το καφέ σου. Γαρίφαλο, ξέρεις τι είναι. Γρήφαλο. Μάλιστα. Ξέρω. Λουλούδι. Γαρούφαλο δηλαδή. Κώδικας είναι. Μάλιστα, κώδικας. Τι χρώμα. Ό,τι χρώμα θέλετε. Εγώ δεν θέλω τίποτα. Κανένα χρώμα γαρίφαλο. Μάλιστα. Πήγαινε τώρα. Μάλιστα. Τώρα. Πες τον πρώτο τώρα. Και πες τον πρώτο να περάσει γρήγορα. Μάλιστα. Εμπρός. Καλή σας μέρα. Εμένα μου λες. Πώς είπατε? Για την καλημέρα εδώ. Τέλος πάντων. Προχωράμε παρακάτω. Πρωτόκολλο πέρασες. Βεβαίως. Χωρίς πρωτόκολλο. Ακούω. Μάλιστα. 2-4-68. Τι είναι αυτό. Αριθμός πρωτοκόλλου. Όνομα, παιδί μου. Εδώ υπάρχει μια διαδικασία. Λες το όνομά σου, αφήνεις το έργο σου και αν εγκριθεί, έρχεσαι ξανά άλλο. Βλέπεις αυτή τη σφραγιδούλα. Άπαξ την πατήσω, το έργο εγκρίθηκε. Και μπορεί να πει. Αν δεν την πατήσω, το παίρνεις και το πετάς στο καλάθι του αχρήστου. Στο καλάθι. Στο σκουπιδοτενεκέ, στο σιρτάρι σου, όπου θέλεις. Στο σιρτάρι μου, μάλιστα. Τι κάνουμε τώρα. Όνομα και τίτλο έργου. Να μην μακρηγορούμε. Λευτέρης Φωτεινός. Τι. Άκουσα καλά. Και Λευτέρης και Φωτεινός. Όνομα και επώνυμο. Κακός. Πώς κακός δηλαδή? Κακός. Αν πρόκειται να λέμε κάθε πράγμα δύο φορές, δεν θα τελειώσουμε ποτέ εδώ μέσα. Κακός ονομάζεσαι όπως ονομάζεσαι. Καταρχήν, το Λευτέρης δεν περνάει από λογοκρισία. Μα το όνομά μου θα λογοκρίνεται το έργο. Το όνομά σου δεν είναι πάνω στο έργο. Εσύ δεν είσαι ο συγγραφέας. Εγώ. Τότε και περιμένεις εσύ τώρα να σου επιτρέψω να βάλεις αυτό το Λευτέρης. Όνομα είναι αυτό η βρυσιά. Αυτού στην εξουσία. Σας παρακαλώ. Να μην με παρακαλάς καθόλου. Λευτέρης βαφτίστηκες. Ακούω, πώς βαφτίστηκες. Ελευθέριος. Άλλο σπίτι μου. Εδώ δεν είναι σπίτι σου. Σπίτι σου μπορούν να σε φωνάζουν όπως θέλουν. Λευτέρη, τέρι, ρι. Και μέρα που με βλέπεις, το σπίτι μου με φωνάζουν. Τέλος πάντων, τα ενίκο μία. Εσένα το όνομά σου είναι Ελευθέριος. Όχι πως είναι και πολύ της προκοπής αυτό, αλλά τέλος πάντων. Μπήκε και ένας αρχιετής, πώς είναι, άκουρα δεύτερο. Βενιζέλος. Έστω. Λοιπόν, συνεννοηθήκαμε. Συμφωνήσαμε. Τι πράγμα συμφωνήσαμε? Για το όνομά σου θα το διορθώσεις, αλλιώς δεν δέχομαι να καταθέσεις καν το έργο. Μα το όνομά μου θα λογοκρίνεται το έργο. Τώρα το επίθετό σου. Φωτεινός είπες, Θα λογοκρίνεται και το επίθετό μου. Καταρχήν είναι επίθετό σου γνήσιο ή πρόκειται για κώδικα. Τι κώδικα? Κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Κώδικα.
λέμε μια αθώα κουβέντα. Άσπρα πουλιά, κόκκινο ηλιοβασίλεμα. Δεν πρόκειται όμως για αθώες κουβέντες, παρά για κώδικες. Στο πόστο που είμαι, έχω γίνει ξεφτέρη, όπου υπάρχει ύποπτο το μύρισμα από 10 μίλια μακριά. Τι είπε του κύριου Λοκριτά, το οικογενειακό μου όνομα. Γνήσιο. Γνησιότατο, να σας δείξω την ταυτότητα. Καλά, καλά, άσε την ταυτότητά σου, δεν χρειάζεται, σε πιστεύω. Μα επίθετο είναι αυτό, βρε παιδάκι μου. Παρακαλώ, στο οικογενειακό μας δέντρο υπάρχουν προσωπικότητες. Πα, τι μου λες, έχετε οικογενειακό κέντρο. Κλαδιά να δουν τα μάτια σας. Λόγοι, κληρικοί, επιστήμονες, ευεργέτες. Καλά, δεν μου λες. Εσύ πώς βγήκες έτσι. Πώς έτσι, τι έχω. Αυτό σου λέω, παιδί. Τίποτα δεν είναι. Μια χαρά παιδί είσαι. Και από σώει όπως μου λες. Τι το θέλεις μάτια μου το συγγραφιλίκι. Δεν βρίσκεις ένα αξιοπρεπέστερο τρόπο να βγάλεις το ψωμάκι σου. Μα τι συζητάμε τώρα, τι δουλειά έχει το ψωμάκι. Σωστά, σωστά. Εσύ βέβαια δεν γράφεις για το ψωμάκι σου. Γράφεις για την αιωνιότητα. Μόνο πώς σε περνάει το χέρι μου, δεν θα πεις την αιωνιότητα με τέτοιο όνομα. Και Ελευθέρης και Φωτεινός πάει πολύ. Ακόμα και Ελευθέρης να γίνει, μαζί με το Φωτεινός πάει. Έπεσε στον κώδικα. Εκτός αν θες, αντί Φωτεινός, να βάλεις ψευδόνυμο. Τι ψευδόνυμο. Ένα, οτιδήποτε. Τόσοι και τόσοι έχουν διαπρέψει με ψευδόνυμο. Ελ Γκρέκο. Εγώ, Ελ Γκρέκο. Παράδειγμα σου είπα. Βρες κάτι. Φτάνει να μην είναι στον κώδικα. Τι να βρω. Θα σε βοηθήσω εγώ. Ας πάρουμε τον τόπο σου. Πάρε από την Πάρα. Αθηναίος από τη Σύνη. Αθηναίος από την Αθήνα. Σάμνος από τη Σάμου. Έτσι, μπράβο. Από πού είσαι? Από τα Βάγια. Βάγια. Της Βιωτίας. Άστα, άστα. Να λείπουν τα Βάγια. Αναστήσιμα για αυτά. Πέσαμε στον κώδικα πάλι. Για να σκεφτούμε. Από το μικρό όνομα του πατέρα σου, ίσως. Πώς το λέει το πατέρα? Αναστάση. Τι μου λες, μας δουλεύεις? Θα σας δείξω την ταυτότητά μου. Όνομα πατρός. Παράτα την ταυτότητά σου τώρα. Ποιος θα διαλέγει αυτά τα έξυπνα ονόματα στην οικογένειά σας? Η Νουνή. Εμείς κατάμε τις παραδόσεις. Μπράβο, παιδί μου. Μπράβο. Μόνο να διαλέγετε πιο σωστά τους νονούς σας. Λοιπόν, για να σκεφτούμε. Όχι το πονήμιο, όχι πατρόνυμο. Τι μένει? Κάποιο χαρακτηριστικό. Ψηλός, Μπα. κοντός, Ούτε. λιγνός. Εγώ. Χοντρός, Δεν νομίζω. το βρήκα. Το χρώμα σου. Μελαχρινός. Μελαχρινός υπήρχε και συγγραφέας. Τώρα γνήσιό του ήταν ψευδόνυμο, δεν ξέρω. Πάντως, όχι, μελαχρινός δεν γίνεται. Τότε, ηλιοψημένος. Άντε πάλι, πέσαμε στον κώδικα. Άνοιξη, Ανάσταση, ακτίνες, ήλιος, φως. Λοιπόν, εγώ θα σου το πω και πήγαινε σπίτι σου και σκέψου. Σκοτεινός. Μα είναι δυνατόν. Περιλαμβάνει και την αντίθεση. Σκοτεινός, φωτεινός. Περιλαμβάνει και την αντίθεση. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Μα κύριε Λο, Τώρα το επίθετό σου. Φωτεινός. Άρα, πήγαινε σπίτι σου και αν αλλάξεις, αν θέλεις φαγητούλα, σκέψου καλά τον τίτλο, άλλαξε το όνομά σου και έχεις καταλάβει το πνεύμα μου, πιστεύω. Όχι άνοιξη. ακούστε. Ακόμα εδώ είσαι, μισή ώρα μου φαίνεται. Οι άλλοι θεατρικοί συγγραφείς περιμένουν ουρά απ' έξω. Σκέφτηκες καθόλου τους άλλους. Μα, Δεν έχει μα. Τώρα ήρθε η ώρα του μάλιστα. μάλιστα. Μάλιστα, χαίρετε κύριε λογοκριτά. Έτσι είναι η διαδικασία. Τον τίτλο όμως δεν σας τον είπε ποτέ στη διαδικασία. Τον τίτλο θα μου τον πεις αν αλλάξεις το όνομά σου. Και άμα θέλεις φραγιδούλα, σκέψου τον πολύ καλά.
Κατάλαβες το πνεύμα μου. Όχι άνοιξη. Προτιμότερο να λείπει και το καλοκαίρι. Από τον τίτλο τουλάχιστον. Με εννοείς ελπίζω. Χειμώνας φθινόπωρο δηλαδή. Έτσι θα. Κατάλαβα. Δεν ήταν και δύσκολο. Ολόκληρο οικογενειακό δέντρο έχεις. Κλαδιά να δει τα μάτια σας. Καλά, καλά, πολύ καλά. Χαίρετε Καλό. κύριε Λογητά. Καλό. Δέκα νεύς. Καταρχάς, Να περάσει ο επόμενος. ο επόμενος δεν είναι επόμενος. Και τι είναι ρε προηγούμενος. Η επόμενη δηλαδή, η κοπέλα είναι. Ορίστε που καταντήσαμε. Βγήκαν οι γυναίκες από την κουζίνα και μου γίναν δακτυλογράφοι. Εμείς σαν τα βόδια κάναμε τα στραβά μάτια. Μετά μπήκαν στις επιστήμες και τις τέχνες. Και τώρα μου έρχεται η γυναίκα συγγραφέας. Είδες χάλια. Μα καθόλου καλή κύριε Στρατηγέ μου, είναι πολύ ωραία κοπέλα. Σπίτι στο ποτήρι. Προσχή. Μάλιστα. Μην παίρνεις σαν πολύ θάρρος πήρες εσύ και θα στο κόψω. Όχι, και με έχει μόνο μοναχοπέδι, μην μου το κόψετε. Μην μου κόψετε το κεφάλι. Και κεφάλι με στούρνε. Για το θάρρος σου λέω. Α, αυτό, σύμφωνα. Λοιπόν, τελειώνει. Να περάσει ο επόμενος. Δηλαδή... Τα φωνή τα μαθαίνεις ρε. Όχι το. Γρήγορα να περάσει ο επόμενος. Καταρχάς, Εμπρός. Καλημέρα σας. Φανή Παπαδοπούλου. Αυτό είναι όνομα. Και χωρίς πολλά. Μπαίνεις, όνομα. Μπράβο. Ένα μειονέκτημα υπάρχει, αλλά θα το παραβλέψω. Μειονέκτημα. Το φίλο. Ποιο φίλο. Τέλος πάντων. Προχωρούμε παρακάτω. Τίτλος έργου. Το λακωνίζει εστί φιλοσοφή. Μονολεκτικά. Μονολεκτικά δεν γίνεται. Ο τίτλος του έργου μου αποτελείται από 2 λέξεις. Έστω. Τίτλος έργου Θανάσης Διάδος. Άκουσα καλά. Θανάσης. Ακριβώς. Σαν πολύ οικειότητα δεν έχεις με τον ήρωα. Κοντοχωριανό σου ήτανε. Ο Διάκος. Μα ο Διάκος είναι κοντοχωριανός Ολονόνιας. Δεν το κατάλαβα αυτό. Κι αν ολονόνιμα δηλαδή. Των Ελλήνων. Α, τον Ελλήνο. Μάλιστα. Ωραία. Σαν καθηγητή. Μα είμαι καθηγήτρια. Φιλόλογος. Φιλόλογος και δεν ξέρεις πως λέγανε τον Διακό. Αθανάσιο! Ναι, αλλά νομίζετε ότι σαν του μιλούσε η μάνα. Άσε κάτω τη μάνα του Διακού. Μα δεν πρόκειται μόνο για τη μάνα του. Οι χωριάτες σαν του μιλούσαν, πώς τον έλεγαν. Αθανάσιο. Ο Διάκος είναι λαϊκός ήρωας. Τι είναι, λαϊκός ήρωας. Εγώ ξέρω ότι ο Αθανάσιος Διάκος είναι εθνικός ήρωας. Το ίδιο κάνει. Το ίδιο κάνει, Καθηγητές σου λένε και καθηγητήσια. Και περιμένουν τα παιδιά να φωτιστούν από εσάς. Μου το κάνουν συχνά αυτό το καλαμπούρι τα παιδιά. Ποιο καλά το. Κυρία Φωτεινή, ελάτε να μας φωτίσετε. Για, δεν μας τα πες αυτά. Έρχεσαι εδώ μέσα, μου λες Φανή. Τώρα μου το γυρνάς Φωτεινή. Μα Φωτεινή, Φανή, το ίδιο κάνει. Και αυτό το ίδιο κάνει. Η κουτί είσαι, ή την κουτί παρισφάνεις, ή εμένα περνάει για κουτό. Με το Φωτεινή παίζουμε στον κώδικα. Κώδικα. Τον παίζω στα δάχτυλα εγώ τον κώδικα, κατάλαβες. Εγώ δεν έχω ιδέα από κώδικες. Ούτε τα σήματα μόνος δεν ξέρω. Κακός. Προσφέρουν πολλές γνώσεις στα σώματα. Ποια σώμα. Γενικώς, το σώμα προσκόπων, το σώμα στρατού, το σώμα αστυνομίας. Προσκοπίνα δεν έκανε. Όχι. Κακός. Θα μάθαινες πολλά πράγματα. Καταρχήν θα μάθαινες. Πιπ. Τι είναι αυτό. Σήματα μόρς. Δεύτερον, θα μάθαινες να ξεχωρίζεις απλές έννοιες. Και όχι να άρχισεις να μου λες ότι εθνικός και λαϊκός κάνει το ίδιο. Κοιτάξτε, αφού το έθνος αποτελείται από τον λαό. Στοπ. 10 νες. Είναι έθνος, παιδί μου. έθνος. Στην εκπαίδευσή σου ή στο στράτευμα, διδάκτιστη είναι έθνος. Μάλιστα. Ωραία. Εξήγησέ το στην κυρία καθηγήτρια, γιατί δεν φαίνεται να το ξέρει. Έθνος. Απλά. Έθνος. Είμαστε εμείς. Τι σας έλεγα. Αυτό είναι διδάκτης. Όχι. Τι είναι διδάκτης, ακούω. Έθνος είναι το εδραίο δεμέριο της εθνικής υποστάσης. Μετά... Τι λες, μωρέ. 6 ώρα και εγώ με τη συμπάθεια. Δεν πειράζει. Εντάξει. Στούρνε, έξω ρε.
δημοτικού μωρέ. Είναι και από ένα βλακοκόρι, δεν ξέρω ποιο. Δικαιολογείται να κάνει ένα λάθος. Α, εσύ κοντά μου, κάθε δίκαια. Έρχεσαι και μου λες ότι ο εθνικός λαϊκός κάνει το ίδιο. Πού βρισκόμαστε? Λοιπόν, πρόσεξε. Μπορούμε, εθνική άμυνα, μπορούμε ανταυτού να πούμε λαϊκή άμυνα. Κανονικά, Άσε τα κανονικά και τα κανόνιστα. Μπορούμε ή δεν μπορούμε? τώρα. Και τώρα και ύστερα κοπέλα μου, μπορούμε ή δεν μπορούμε? Τώρα όχι, δεν μπορούμε. Έτσι. Εθνικός πλούτος. Μπορούμε ανταυτού να πούμε λαϊκός πλούτος? Μα το εθνικό κεφάλαιο μιας χώρας είναι ό,τι παράγει ο λαός της. Δηλαδή εθνικός πλούτος είναι ο λαϊκός πλούτος? Τώρα, όχι. Έτσι πράγμα. Αρχίζουμε να τα βρίσκουμε εμείς οι δύο. Πρόσεξε. Εθνικός ύμνος. Εθνικός ήρωας. Εθνικός ευεργέτης. Αποστολή. Μεγαλειώδης. Είσαι στη θέση τους να λέμε λαϊκός ήρωας, λαϊκός ύμνος, λαϊκός ευεργέτης. Άλλο πράγμα. Τώρα, γιατί σου τα λέω όλα αυτά? Γιατί? Για σκέψου. Σκέφτεσαι. Μάλιστα. Τι σκέφτεσαι? Γιατί μου τα λέτε όλα αυτά? Ωραία. Πώς τα λέω για να καταλάβεις το δικό μας κώδικα. Έχουμε και εμείς κώδικα. Κώδικα εσείς, κώδικα εμείς. Συνεννοηθήκα. Άλλη όθηση θα πάρει σαν Αθανάσιος Διάκος, εθνικός ήρωας. Κι άλλη σαν Θανάσης και λαϊκός. Άλλο πράγμα. Τώρα για το ήρωας ή ήρωας, γράψε ό,τι θέλει. Είμαι προοδευτικός άνθρωπος. Δηλαδή, Πάρτε, διόρθωσέ το σπίτι σου και ξανάρχισε αύριο. Από το κεφάλι βρωμάει το ψάρι. Και ψήφουσε, μην μου πετάξει κανένα φωστινή, Φανή μου είναι. Φανή, μάλιστα. Παπαδοπούλου. Κυρίως αυτό. Γι' αυτό με είδες και σου φέρθηκα με τόση επίοικια. Κοιτάξτε, σχετικά με το Θανάση. Σπίτι σου τα κοιτάς αυτά. Στην γραφή θέλετε να μου στήσεις οι γυναίκες, στη φλιαρία όμως δεν την κόβετε. Το λακωνίζιν, ακούω γρήγορα. Το λακωνίζιν. Στη φιλοσοφία. Έτσι πράγμα. Πήγαινε σπίτι σου λοιπόν και ξαναέλα αύριο. Ή μεθαύριο. Ή όχι, παραμεθαύριο. Όποτε τα βρεις με το όνομα του Διάκα. Μάλιστα. Χαίρετε. Χαίρετε. Να χαρούμε. Πώς να χαρούμε που μας πρίξατε το σηκώτια όλοι εδώ μέσα. Να βρούμε τώρα τι θέλουμε. 10 νεύς. Συγγνώμη, αλλά αυτοί έξω. Προχειρέ. Να σου μιλήσω. Μίλα. Συγγνώμη, αλλά αυτοί έξω θέλουν να πούν όλοι μέσα μαζί οι μαλάκες. Και τι είναι αυτή, συγγραφής, γράψα μαζί κανένα έργο. Δεν ξέρω τι είναι, πάντως θέλω να έρθουν μέσα για να σας τα πούνε. Για να μου πούνε μωρέ, τα καλαντά. Και τι σας φταίω εγώ να τους βάλω μέσα και μετά να τους έξω, πώς θα τα βγάλω πέρα με τόσους. Τι είναι αυτή, κανένα τσούρμο τα είδε. Ένας. Ένας, Ένας. Και ο ένας θέλει να μπουν όλοι μαζί μέσα. Όχι, ο ένας δεν θέλει να μπει μόνος του. Προσχή! Τι σε διατάζει. Σε διατάζει να μάθεις να μετράς από το 1 μέχρι το 10. Πόσοι είναι αυτοί που θέλουν να μπουν μέσα. 4 και 1. Ένας τι! Ταΐς, αυτό δεν με ρωτήσετε. Δεν βγάζει άκρη να με προκοιτάζει. Φαίνεται είναι έτοιμος να με σπρώξει. Και με το σπρώξιμο θα μπουν εδώ μέσα. Και τι σας φταίω εγώ δηλαδή. Καλά, καλά. Βάλτε τους μέσα και θα τους φτιάξω. Τώρα. Τώρα! Μάλιστα. Γρήγορα! Εμπρός! Ο θείος σας χαιρετά. Και τι μου κουβαληθήκατε όλοι μαζί. Τι παίρνει. Ποιο το πρωτοπολίσατε. Ποιο. Το έργο. Μα δεν έχουμε έργο. Και τι ακριβώς ήρθατε να κάνετε εδώ μέσα. Θα σας παρουσιάσουμε το έργο μας. Α, δηλαδή έχετε έργο. Μη, μα. Τι μη και μα και χαζάμουλες. Αφήστε το στο γραφείο μου και περάστε αύριο. Τι να αφήσουμε. Το έργο. Μα δεν έχουμε έργο. Δηλαδή, έργο έχουμε, αλλά δεν μιλούν. Είναι μυκή. Μη. Να τα πάλι. Θα σας παίξουν ένα κωμικό μημόδρομο που θα σας κάνει να σκάσετε στα γέλια. Δεν θέλω να σκάσω. Αρκετά σκάω κάθε μέρα εδώ μέσα. Το μημόδραμα μας λέγεται ο Φαγάνας και οι Μήνες. Ναι, καταλαβαίνω. Θα σας εξηγήσω
δρόμο. Εδώ βλέπετε, οι δύο πίνες παίρνουν πολυθρόνα για το φαγάνα. Πολυθρόνα. Δεν βλέπω καμιά πολυθρόνα εγώ. Τι λούδινη. Ο φαγάνας κάθεται. Ο πρώτος πίνας το περιποιείται. Ο δεύτερος πίνας στην κουζίνα μαγειρεύει το φαγητό του αφέντη. Ο τρίτος πίνας στο χωράφι θερίζει το σπορό του φαγάνα. Για σταθείτε. Αρχίζετε το έργο. Σας έδωσα εγώ την άδεια. Με το έτσι θέλω δηλαδή. Μα θα διασκεδάσετε πολύ και λογοκριτά μου. Μημόδραμα, κομικότατο. Τούμπες, γκάφες και τέτοια. Και πού είναι το αστείο. Ορίστε. Ο φαγάνας δίνει κλωτσιά στον πίνα γιατί του πόνει στο δάχτυλο του ποδιού. Και αυτός παίρνει τούπα. Θέλετε κι άλλο αστείο. Ο πίνας στην κουζίνα έχει τρελαθεί στην πίνα. Κάνει να μπουκωθεί λίγο φαΐ, αλλά καίγεται. Καλά να πάθει για να μάθει να μην κλέβει το φαγητό του αφέντη του. Καμαρό στα μούτρα του. Αφού διασκεδάζετε μόνοι σας, να κάνετε σπίτι να το παίζετε. Τι μου κουβαλιέστε εδώ μέσα. Εγώ ό,τι και εδώ που με διασκεδάζω. Μα δεν είναι το πρώτο το καλύτερο. Ο πίνας στο χωράφι φορτώνει ένα πουλάρι. Τρώει μια κλωτσιά και πέφτει κάτω. Αχ, με κόλλησε το μάχο από τα γέλια. Καλά, καλά. Να συνεχίσω. Συνέχισε. Φτάνει ο πίνας και πάει τη σκοπική στο μάγειρα. Και τρέχει να μαζέψει φρούτα. Γρήγορα. Γρήγορα. Πάντως θα ξέρετε, αν παίξουμε πολύ γρήγορα θα ζοριστείτε. Μα, και τώρα σας έπιασε το ενδιαφέρον. Άμα μου κουβαλιέσαι εδώ μέσα σκέρι ολάκυρο, δεν σας ενδιαφέρει άμα θα λύσουμε ή όχι. Όπως θέλετε. Εγώ δεν θέλω τίποτα, το μόνο που θέλω να τελειώνεται. Μάλιστα, λοιπόν. Ο πίνας φέρνει το φαγητό στον αφέντη του. Ο πρώτος πίνας του δένει μια πετσέτα γύρω από το λαιμό. Σιγά τον άνθρωπο. Σιγά. Είδα τους υπηρέτες, ο Θεός θα σε φυλάει την κακία τους. Λοιπόν, φτάνει ο πίνας με τα φρούτα. Από τη βιασύνη του σκοντάφτει. Ένα μήλο έτσι από τη φαγάνα και τον κάνει μουσκεμα. Όχι, εκείνος τιμώνει. Αρπάζει το μαστίγιό του και του χτυπά αλήθεια. Καμαρώστε, οι πίνες εξωθρύνει. Ξαφνικά, ο τρίτος πίνας αρπάζει το μαστίγιο που το αφέντη του. Τον δένουνε και τον τραβούν σαν αρκούδα. Κάτω μου τη χάρη, για δεις μέσα στον άνθρωπο. Άκουσε εκεί σαν αρκούδα. Αυτό μας έλειπε, μας έλειπε ότι βλέπουμε λίγο πιο επιβλητικό και μεγαλώσιμο. Έξω ρε όλοι, έξω τώρα. Εσείς μπορείτε να μείνετε. Καθίστε να καπνίσουμε έτσι. Φύγετε εσείς! Με δουλεύετε! Καθόλου αυτό ο σχεδιασμός και λογοκριτά μου τούτη εδώ είναι μαστός στην τέχνη. Μπορούν να δουλεύουν χωρίς εργαλεία, να κάθονται χωρίς κάθισμα, να τρώνε χωρίς φαγητό. Το μόνο που δεν μπορούν να κάνουν είναι να παίζουν θέατρο χωρίς άδεια. Αυτό είναι αλήθεια. Δρόμο λοιπόν, όλοι έξω. Από σήμερα είστε άνεμοι. Αλλά μην ανησυχείτε. Αφού μπορείτε να δουλεύετε χωρίς εργαλεία, να τρώτε χωρίς φαγητό και να κάθεστε χωρίς κάθισμα, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Μάλιστα, αλλά έχουμε την έγκρισή σας. Έγκριση, προλαβαίνετε να φύγετε πριν σας δέσω εγώ και δεν λύνεσαι με τίποτα. Κοιτάξτε, η μίγα κατάγεται από τις δωρείς. Πολύ πιο δωρείς του φάρου. Μάθημα θα μου κάνεις τώρα. Όχι, απλά λέω ότι εμείς σαν Έλληνες έχουμε το καθήκον. Ήρθατε εσείς οι αρκουδομητρόλακοι να μου μάθετε εμένα τα καθήκοντα των Ελλήνων. Όχι, απλά λέω ότι αφού από τον Πλάτο το μέχρι τον Μαρσέλ Μαρσό. Αυτοί ήταν Έλληνες. Όχι, ακριβώς αυτό. Αφού οι ξένοι ακολουθούν την παράδοση της μήμας, οφείλουμε κι εμείς. Δεν έχω τίποτα εναντίον του είδους. Φτιάξτε μία μήμα που να μην δένει το όποιον έχει κάπως μεγαλύτερη όρεξη και ξαναλάτε. Συνεννοηθήκαμε. Μάλιστα, καταλάβαμε. Ο θείος σας χαιρετάει. Ποιος ξέρει σε τι ύψη μου φτάσαν την πίεση τώρα. Πρέπει να πάρω το θάρρος. Νερό. Αυτό το κοθόνι πάλι δεν μου έφερε νερό. Δεν κάνες νερό. Ποια! Νερό. Νερό ρε το χάπι. Καπί, το χαπάκι. Νερό, νεράκι. Τι θέλει.
Γρήγορα, ρε. Όπου θα με πεθάνουν. Δεν είναι δουλειά αυτή η δική μου. Καλύτερα στο Ιράκ να πάω. Άντε ρε Κανές. Παρόν, τρέξεις. Εντάξει, ζωντανέψαμε. Και τι μου να πει ρε, νεκρός. Ξέρω εγώ, άμα βλέπετε τα μούτρα στον καθρέφτη. Εσύ να δεις τα δικά σου καθρέφτη. Μάλιστα. Και όταν σε φωνάζω να έρχεσαι με την πρώτη. 3 φορές σε φώναξα. Συγγνώμη, αλλά είχα μπλέξει με κάτι τρελούς. Βγαίνει ο Νταΐς και μου προσφέρει τσιγάρο. Δηλαδή, ο άλλος μου κουτίνει τσιγάρο. Το παίρνω κι εγώ για να μην φωνάσω σαν πλάκας. Μετά μου φέρνουν φωτιά να το ανάψουν, εγώ φωτιά δεν είδα. Μετά μου σκάνε ένα χαμόγελο σαν τα αγγελάκια. Κουφάλα ήταν, μουγκί ήταν. Δεν ξέρω τι στο διάλογο ήταν. Τι έκανα με τη δουλειά μου. Πάψε να μου δίνεις προαγωγές και κάνεις τη δουλειά σου. Μάλιστα. Λοιπόν, γρήγορα, να περάσει το επόμενο. Έχουμε ή και ή πάλι. Γρήγορα σου λέω, να περάσει το επόμενο. Μάλιστα. Δηλαδή, όχι ή... Θα σε κλείσω μέσα, ρε. Τι να πω, τι θέλω να πω. Κάνε τη δουλειά σου, να περάσει το επόμενο. Τώρα, θα σας... Τώρα, γρήγορα. Φτάνω εδώ μέσα. Θα αντέξω για πολύ. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Όλοι τρελοί εδώ πέρα έρθουν. Δέκανες. Μάλιστα. Δεν είμαι καλά. Τι έχεις. Πρέπει να σε τιμωρήσω λίγο για να ανεβώ. Τι έκανα. Προσοχή. Η μία να. Προσοχή. Ανάποδα τα κάνεις. Προσοχή. Η μία να. Φέρε μου τον επόμενο, γρήγορα. Ο επόμενος. Ναι, τον επόμενο φέρε. Τώρα να σου φέρω τον επόμενο. Τώρα φέρε τον επόμενο. Εμπρός! Εμπρός είπαμε! Μουγιά, δεν θα μιλήσετε. Γρήγορα. Όνομα και τίτλο έργου. Μου θα μιλήσετε. Μουγκί και εσείς. Τότε. Να μιλήσω. Μίλα. Μα μου είπατε να μην μιλήσω. Λίγα λόγια. Όνομα και τίτλο έργου. Μόνος τόσους ανθρώπους τι τους κουβάλεις. Τι είναι άνθρωποι. Παρατή. Σκιές. Σκιές. Τι σκιές, φαντάσματα. Σκιές, πίσω μου σεντόνι. Σεντόνι. Θέατρο σκιών. Και ήρθατε να μου απλώσετε σεντόνι εδώ μέσα. Όχι, χωρίς σεντόνι ήρθαμε. Το σεντόνι το φέρνει μόνο μου σήμερα. Έβαλε πουγάδα. Πάψε κολλητήρι, σε παρέσω! Δεν χρειάζεται συστάσιο, καραγκιόζει το κολλητήρι, κύριε Σταυροκριτής. Γιατί δεν κρίνεσαι καλά. Θα μου πεις μετά δεν μπορεί να τα κρίνει. Θα μα πεις λόγια όμως, το Θεό στην ψυχή του. Τελειώσατε. Α, ακόμα δεν αρχίσαμε αυτά, είναι εκτός κειμένου. Α, δηλαδή έχουμε και τόσο κειμένου. Φυσικά, εσύ μετά θα ρωτήσω γρηγέκες και τη ζεροτούλα. Αχ, Τι έπαθε αυτή και σκούζει. δεν το θέλω το σημαίνει πιάτο, να μου φέρετε πίσω. Παπακό, είναι πιάτο. Εκεί που πας το φαΐ. Και αυτό τι πλάνα είναι. Η Βεζιροπούλα δεν μίλησε για φαΐ, για πιάτα μίλησε. Αυγιανά δηλαδή, δυστυχή η άμμη. Πετσί και κόκκαλο είναι. Τι δεν σε κάνει ακόμα να φτιάξει με κανένα ψίχουλο. Να το κόψεις τη μέση καλή πατέλα, να μου δώσεις και εμένα το μισό. Και να μείνω αγωνιστικός κολλητήρι. Είπα δεν θέλω να παίξετε το έργο σας. Ένα και ένα κάνουν δύο. Και ένα μοναχό του, πάλι δύο κάνει. Από το κόψα το ψίχουλο. Άιντε να δούμε πάλι τι θες. Με μία λέξη μονολεκτική. Πεινώ! Και τι να σου κάνω εγώ, βρε Ζευζέκη, ας σώψε το σύννεφο που δεν έβριξε. Βρέχει, δεν βρέχει, πάντα ξενυχτικομένος μένω. Και εμείς στο παλάτι που φεύγουμε. Παπάκο, πήγε από την πλάτα του πελατιού
τέτοιο, γιατί όπου να είναι θα σου ζητήσουν καμιά πεντάρα για βοήθεια. Και εγώ θα τους πω πως είναι μια πεντάρα κολλητήρι, γιατί δεν έχω δει ποτέ μου. Αχ, αν δεν έχετε χρυσό πιάτο, κάντε αέρον να μου αγοράσει. Να τα, δεν τα έλεγα. Έλα να το δίνουμε καλέ παπάκο, μη μας ελανίσουν. Και τι έχουμε εμείς για να μας ελανίσουμε κολλητήρι. Α, εγώ πάντως έχω το βλακί μου. Και δεν κάθομαι να με ξεβλακώσουν με κανένα. Να μαζέψτε το, άκουσε εκεί βρακί. Βρακάκι, κύριε Λογοκριτά μου, τόσο βάδε, το βλέπετε πως είναι. Άσχετο αυτό. Πώς άσχετο, άλλο βρακί, άλλο βρακάκι. Αλλού τα κόλπα. Ό,τι και να είναι, όσο μεγάλο και να είναι, βρακί με ιερά τάματα δεν περνάει, κόβεται. Να το βγάλουμε τότε. Πάπου θα βγάλετε το βλακί μου, να βγάλετε το δικό σας άμα θέλετε. Πάρτε το αυτό από εδώ, γιατί άμα πέσει στα χέρια μου, θα το πνίξω το ανεδέστατο. Εμείς περιμένουμε ότι θα μας επενέσετε, συνεχίζουμε παράδοση αιώνα. Να σας επενέσω. Είπα να δείξω επίοικια. Λέω, καραγιώζης είναι μου, ρε. Αλλά εσείς δεν έχετε το νόσιο. Εσύ τα φταίς όλα, θα σε κάνω τόξο ξύλο. Άμα με κάνεις τόπι καλέ πατέρα να μου το δώσεις να παίζω κιόλας. Γιατί τόσο καιρό σε παρακαλώ και ακόμα να μου το αγοράσεις. Και με τι να σου το αγοράσω, βρε. Με τις ψήρες στο κεφάλι σου. Ως εδώ και μη παρέκει, πάρτε τις ψήρες σας και δρόμο. Δεν θα δώσετε να λυθείς ψήλους τρόπους του λένε. Σαν δεν τρέπεστε, λέω εγώ, μαντράχαλοι ολόκληροι να παίζετε πίσω από τα σεντόνια. Πρωτόκολλο περάσατε. Τι να πρωτοκολλήσουμε, δεν έχουμε κοινή. Και μου ήρθατε εδώ χωρίς αριθμό πρωτοκόλλου. Έξω γρήγορα, γρήγορα. Θέλω να το δίνουμε καλέ παπάκο. Γιατί μας βλέπω να πρωτοκολλούμε το βλακί μου. Αχ, Πάντως δεν έπρεπε να μας διώξετε. Το θέατρο σκιών έχει ιστορική σημασία. Έξω. Τώρα όλα τα σπασμένα θα τα πληρώσει το κοθόνι. Δεν κάνεις! Μου λες παιδί μου, τι κάνεις εσύ εκεί έξω? Στέχω. Στέκεις, Στέχω. Στέκεις, δεν κοιτάς να έχουν κάτι πρωτοκόλλο όλες και παίρνουν εδώ μέσα. Πράγμα. Χαρτάκια, πρωτόκολλο. Όλοι έχουν και από ένα χαρτάκι. Βέβαια, άλλος από τσίκλα, άλλος από καραμέλα. Στούρνε, από πού κατέβηκες? Το χωριό μου. Αλλά δεν με κατέβηκα, με κατεβάστηκε. Μη εγώ. Ξέρω, θα βόσκαγες στα γίδια σου τη στιγμή. Μάλιστα. Κοίτα καλά, και μη μου ξαναφέρεις άτομο εδώ μέσα χωρίς να το ρωτήσεις άμα πέρασε αριθμό πρωτοκόλλου. Συμπαθάτε, αλλά... Έχουμε άλλα πάλι. Πώς θα το κάνω, δεν μπορώ να κάνω για τις ερωτήσεις. Αυτές αυτή είναι η δική σας. Τρέπομαι. Ντρέπεσαι να ρωτήσεις άμα έχουν αριθμό πρωτοκόλλου όσοι δεν. Για αριθμό να ρωτάω. Για το άλλο... Καλά, ρώτα για αριθμό. Χωρίς το άλλο που είπαμε, ξέρω. Παράτα και εσύ τιμήματα. Τελείωνε. Να περάσει ο επόμενος, γρήγορα. Μάλιστα. Όσο γι' αυτό... Δηλαδή, πίσω και κλάδι την ουρά. προσχή. Λέγε, Τι να πω. για την αγλάδα και την ουρά. Α, για τους έξω μιλούσα. Αυτή και είναι η πρώτη. Η καλύτερη. Τι είναι πάλι. Κόβεις τα γέλια ή σου κόβω την έξοδο. Όχι, μην μου κόψετε την έξοδο και έχει να με δει μια ξαδερφούλα μου που είναι απ' έξω. Ξαδερφούλα, Για να τη δεις όμως, πρέπει να επιδείξεις στρατιωτική πειθαρχία και ευπρέπεια. Μάλιστα, αλλά... Έχουν αλλά πάλι. Με συμπαθάτε, δεν μπορώ να κάνω τις ερωτήσεις, πώς θα το πω. Τι σε διατάζουν να ρωτήσεις. Να ρωτήσεις άμα έχουν αριθμό πρωτοκόλλου. Όλοι έχουν. Φύγε. Να περάσει ο επόμενος. Γρήγορα. Φύγε, γρήγορα. Εμπρός.
Υπομονή, να τα γυάλι. Απλώς να μας επιτρέψετε, αν έχετε την καλοσύνη. Καλοσύνη, τέρμα και χτυπάει. Δεν θα σας κουράσουμε. Ένα αποσπασματάκι με την άδειά σας. Με την άδειά μου να παίξει μουσική χοροδία μέσα στο γραφείο μου, τρελαθήκατε τερός. Δεν είναι χοροδία, είναι ο θείασος του musical. Δεν τραγουδούν. Εξαιρετικά. Αλλά όχι το τραγούδι και το τραγούδι. Υπάρχει πλοκή. Απλή, αλλά χαριτωμένη. Ένα παλικάρι έρχεται να κλέψει την Ανούλα. Τι ξέρετε την Ανούλα? Δεν ξέρω την Ανούλα, αλλά αυτή την κλέψαν 3 παιδιά, όχι ένα. Εμείς κάναμε παραλλαγή. Την κλέβει ένα παιδί, τους κυνηγάει το συγκοινολόγιο του Φεκίδη και παραλίγο να πέσει η Ανούλα σε πηγάδι. Αυτή ήταν η Γερακίνα, όχι η Ανούλα. Εμείς τα σηκωλήσαμε. Οι διάφορες περιπέτειες σε πάσματα της Υπήρου, των Ίσων, της Τεραιάς και της Μακεδονίας συμβαίνουν όλα στην Ανούλα. Εκπρόσωπο της Ελληνίδας γενικώς. Φαντάζομαι ότι σας συγκινούν και εσάς τα άσματα της πατρίδας μας. Βεβαίως. Αλλήμον. Τότε μπορούμε να σας παρουσιάσουμε λίγα δειγματάκια. Από εδώ η Ανούλα. Από εδώ το παλικάρι. Από εκεί οι συγγενείς. Και από την άλλη οι αφηγητές. Ένα παιδί λεπέτης και παλικάρας επήρε την Ανούλα και μπήκα στα βουνά. Επήρε την Ανούλα και μπήκα στα βουνά. Μπουμ, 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 τα τουφέκια μας ρωτούν, τα τουφέκια μας ρωτούν. Μπουμ, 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 μπουμ. Την πυρακιά ανεβήκαμε σε ελεύθερα λιμέρια, Ανούλα μου γλυκιά. Σε ελεύθερα λιμέρια, Ανούλα μου γλυκιά. Μπουμ, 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 τα κανόνια τους βροντούν, τα κανόνια τους βροντούν. Τίποτα άλλο δεν ρωτάει. Θα σας πω εγώ τι άλλο ρωτάει. Το χέρι μου ρωτάει. Αυτό μας έρχεται τώρα, να πιστεύουν και όλα αυτά τα μπουμ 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 είναι για την Ανούλα. Φυσικά. Εμείς ζητούμε τη χαρά κι αυτοί μας δουφεκίζουν με πέτρινη καρδιά. Κι αυτοί μας δουφεκίζουν με πέτρινη καρδιά. Μπουμ, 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 να κι οι πόπες μας ρωτούν, να κι οι πόπες μας ρωτούν. Μπουμ, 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 μπουμ. Έξω ρε, έξω όλοι, τι είναι αυτά που λέτε. Να πιστέψω εγώ ότι αυτά τα μπουμ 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 είναι για την Ανούλα. Μα φυσικά. Άντε να δεχτώ τα τουφέκια. Τα κανόνια και οι πόμπες, τι δουλειά είναι. Το ίσο. Ίσο, Μα ξέρετε, όπως στη βυζαντινή μουσική, πρώτον το ίσο. Ρε δεν αφήνετε τα ίσα και τα άνισα, λέω εγώ. Κώδικας είναι. Λεύτερα λιμέρια, χαρές και πανηγύρια, του προκομμένου του ζευγάρισα. Ταλαντούχοι. Οι πρωταγωνιστές της μουσικής κομμωδίας μας. Κατά τη γνώμη μου, ανήθικοι. Δεν φτάνει που κλεφτήκαν, έπρεπε να πάρουν και τα βουνά. Καλά τους κάνανε και τους κυνηγήσαν. Εγώ χειρότερα θα τους έκανα. Τους έκαναν πολλά. Είδατε, δεν σταμάτησαν μόνο στα τουφέκια. Αλλά όπως ξέρετε, η αγάπη πάντα ευθεία παίρνει. Δεν ξέρω τίποτα τέτοιο εγώ. Θα σας το δείξουμε εμείς. Αν μας παραχωρήσετε λίγα ακόμα λεπτά από τον πολύτιμο χρόνο σας. Περιττών. Το έργο δεν περνάει. Εκτός αν ακολουθεί τιμωρία των ενόχων. Μα σας είπα, δεν πρόκειται για δράμα. Θα το διασκευάσετε. Τόσα και τόσα συγκολλήσατε και διασκευάσετε. Αλλά και το τέλος. Μα πώς, τα musical έχουν happy end. Ελληνικά παρακαλώ. Μουσική κομμωδία χωρίς ευτυχισμένο τέλος πώς να γίνει. Να γίνει. Αυτός ο άντρας δεν μπορεί να περάσει ατιμόρυτος. Δηλαδή, Βρείτε κάτι. Να τον σουβλήσουν, να τον σκοτώσουν, να τον πετάξουν στο πηγάδι. μα τι λέτε τώρα. Η κοπελιά είναι μικρή, ο χαμάναμαν και δεν της πάντα μαύρα. Αδέρφακι μου, πατέρα και παιδάκι μου. Μπουμ, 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 κι οι κουκούρες μας ρωτούν, κι οι κουκούρες μας ρωτούν. Ωραία, πάρτε τους κουμπούρες σας και δρόμο. Τώρα μέσος. Πριν προλάβω να πω 3. 1, 2. Μην το πείτε, γιατί με το 3 αρχίζουν πάντα να τραγουδούν και θέλετε δεν θέλετε.
Εντάξει, δεν το λέω. Πάρτε τους κουμπούρες σας και δρόμο. Αρκετά σας ανέχτηκα. Εδώ δεν παίρνουν αυτά, αλλού αυτά. Πού άλλο δηλαδή, σε άλλο γραφείο? Σε όλα τα γραφεία ξέρουμε από κώδικες. Να πάτε να βρείτε βλάκες που δεν καταλαβαίνουν. Εμένα με έστειλαν σε εσάς. Φέρνουμε και βλάκες εγώ. Δεν κρίνω. Κρίνω εγώ. Αυτή είναι η δουλειά μου. Λόγω κριτής. Και εσάς τις κρίνω ακατάλληλοι. Και σας λέω, πήγαινε πριν προλάβω να εκραγώ. Και εγώ σαν πόπα. Μα γιατί, εμείς ενώσαμε γνήσια δημοτικά. Γνησιότατα. Τα άκουσα. Χαίρετε. Τώρα αμέσως. Τώρα, πριν, τώρα. Γρήγορα. Φεύγουμε. Δυστυχώς! Φεύγετε. Δέκα νεύς. Δεν τα κάνεις. Έλα εδώ, παιδί μου. Ό,τι θέλεις, τι θέλεις. Τι θέλω. θέλεις. Να τελειώνουμε θέλω. Άντε μπράβο και την πεινάσαμε κιόλας. Ποιοι πεινάσαμε. Έξι και ξερώσε. Μάλιστα. Τι μάλιστα. Συμφωνήσουμε. Είσαι καλά. Μια χαρά εδώ της Φρασίδα. Εσείς όμως δεν μου φαίνεστε καλά. Κακομάτιας έπεισε. Βάσκα μου. Δηλαδή. Πώς θα το πω, χλωμός δηλαδή, σαν φλουρί. Πώς είσαι, σαν φλουρίστη. Άρχισε τις παρόμοιες. Ακούσικη σαν φλουρί. Τι να πω ψέματα, να πω αφού έτσι είστε. Ξέρεις τι φταίει και με έτσι. Φταίει. Και τι δεν φταίει. Πρώτα απ' όλα αυτά είναι η κόνη. Ξέρεις τι είναι κόνη. Πώς δεν ξέρω, γαρούφαλο. Άρα μπούφε και περιμένω εγώ να σε εννοηθώ μαζί σου. Πριν λίγο δεν το είπατε. Άλλο είπα, παρανόησες. Δουλειά είναι αυτή η δική μου. Έλα εδώ. Πολύ χαλή. Τι έχετε. Σεισμούς δεν έρχονται τίποτα, δεν μπορώ να δω το σεισμό μου. Α, χάσατε τις φίξεις σας. Με έχεις ανεβάσει και εσύ την πίεση στο 20, στο 30, δεν ξέρω πού. Έχει τόσο. Μπορείς εσύ να βρεις το σεισμό μου. Α, τη βρήκα, εντάξει. Ζείτε, εντάξει. Ναι, και πριν τι ήμουνα, νεκρός. Δεν ξέρω κι εγώ. Χωρίς φίξεις πώς θα ζείτε. Και πώς σου μιλούσα δηλαδή. Νεκρός. Μα όχι. Όχι τελώς βέβαια. Ή όχι τελειώσει, έχει και μισό. Πώς δεν έχει μισό. Είσαι πεθαμένος, δεν έχει τα ακούσει. Άντε από εκεί βρουσούζι. Άμα είναι με βρίζετε, καλύτερα να μην ανακατώνουμε ελευθερά με τις φίξεις σας. Να τις βρίσκετε μόνος σας. Έχει χάρη που είμαι κουρασμένος. Αλλιώς θα την πλήρωνες την αφάδειά σου. Λοιπόν, να τελειώνουμε. Να περάσει ο επόμενος. Μάλιστα. Πόσοι μήναν έξω, πρέπει να κάνω και διάλειμμα, δεν αντέχω άλλο. 2 μόνοι μείνανε και αυτοί με αριθμό. Και με το άλλο που είπε, που ξέρει. Άμα θέλει, τους βάζω μέσα για να τελειώσω μια ώρα αρχίτερα, γιατί πεινάσαμε κιόλας. Πώς θα τους βάλεις μέσα και τις δύο ώρες. Θα δείτε, πάνε κάπως, ανάποδα. Πάνε ανάποδα. Όπως το λέτε. Δεν το λέω εγώ, εσύ το λες. Μάλιστα, εγώ. Να μην προλάβω να κουνηθώ. Άρθα και σε αυτά και πήγαινε φέρ τους μέσα να τελειώνουμε. Μάλιστα. Γρήγορα. Τώρα. Τώρα αμέσως. Μάλιστα. Να τελειώνουμε. Περάστε κι εσείς. Όνομα. Γρηγόρης Αντωνίου. Αντώνης Γρηγορίου.
Γνωρίζεστε? Όχι. Χαίρομαι πολύ. Καλά, καλά. Προχωράμε παρακάτω. Τίτλος έργου. Πίκρα του παλικαριού. Το παλικάρι της Πίκρας. Και δεν γνωρίζεστε, Δεν ήρθατε εδώ να με δουλέψετε. Εμείς, Εσάς, εμείς, Και αυτό το πικραμένο παλικάρι σας. το παλικάρι της Πίκρας. πίκρα του παλικαριού. Τι σόι έργα είναι. Γιατί αν έχουν μέσα κώδικες, συνθήματα κτλ. Προς Θεού, εγώ προσωπικό. Εγώ προσωπικός προς Θεού. Τι πραγματεύονται λοιπόν. Το δικό μου είναι έργο κοινωνικού προβληματισμού. Και το δικό σου Επίσης. κοινωνικού προβληματισμού. Μάλιστα. Όχι προβληματισμού κοινωνικού. Φυσικά, μάλιστα. Δεν μου λέτε. Από πού κατάγεις την καμάρια μου. Από τη Σύμη και... Από την κοίμηση σας. Μήπως από τη Σύμη Κίμης και από την Κίμη Σύμης. Και από τη Σύμη Καλά, άμα το κινήσεις στο αυγό μας το ειδοποιείς μετά, έτσι. Κομμόπολη της Νήσου Σύμης. Μάλιστα. Τι μάλιστα. Εκεί. Το ξέρω από τη γεωγραφία. Νομός θα το κανίσω. Ενώ η Κίμη Στην Καρσία. Μάλιστα. πάλι συμφωνείς. Εκεί είναι. Από γεωγραφία βλέπω σκίζεται και οι δύο. Εγώ πάντως. Πάντως εγώ. Εκτός από γεωγραφία τι άλλο ξέρετε. Ιστορία. Ελληνική. Ιστορία ελληνική εσύ και ο άλλος ασφαλώς ελληνική ιστορία, Νεότερη. Και οι δύο. Συμπτωματικά. Δεν αμφιβάλλω. Επανάσταση. Και επανάσταση. Κατά της τουρκοκρατίας. Α, Ακριβώς. εσύ τι πετάγεσαι τώρα. Μα και εγώ το ίδιο. Σύμπτωση. Ώστε η πίκρα του παλικαριού. Πίκρα μάλιστα. Για δες καιρό που διάλεξεν ο χάρος να με πάρει. Τώρα που ανθίζουν τα κλαριά και βγάζει τις χορτάρια. Χορτάρι, Ήταν Απρίλης βλέπετε. 24. Τότε που τον σούβλησαν. Μάλιστα. Ποιον. Σύμπτωση. Ποιος σου μίλησε εσένα τώρα. Θα μιλήσετε αργότερα και θέλω να σου πω και το παλικάρι της Πίκρας. Ακούω. Σύμπτωση. Τον σούβλησαν. Μάλιστα, αλλά... Στο δέκανες. Παιδεράς, Φέρε το παλικάρι. τι παλικάρι. Της πίκρας. Και που ξέρω εγώ. Πάψε εσύ. Λέγε ποιο είναι το παλικάρι. Σύμπτωση. Πάψε εσύ. Μην πρέπει κανείς παραδείγει τώρα να τελειώνουμε. Ποιον σούβλησαν. Το Διάκο. Να τα πάλι, ποιο διάκο. Καλά μωρέ να το κάνει. Τέτοιο κοθόνι που ήταν. Κατάλαβες. Κατάλαβα. Να μην σου τύχει σε ανάκριση τέτοιος. Είναι σκληρό καρύ. Σκληρό, μάλιστα. Το παραδέχεις. Παραδέχεται. Πάψε εσύ. Με φωνάξετε, τι με φωνάξετε. Πρόσεχε με. Τι με αυτό κάνω. Λοιπόν, παραδεχτείτε εσείς οι δυο να τελειώνουμε. Άντε, μπράβο. Μα τι να παραδεχτούμε. Πρόκειται για καθαρή σύμπτωση. Θα φτάσω και σε σένα. Κάτσε να ξεμπερδέψω με τούτον εδώ πρώτα. Ένα-ένα τα παλικάρια. Λοιπόν, ακούω. Ορίστε τώρα φταίω εγώ. Ορίστε. Τώρα φταίω. Κλείστε πια με την κουβέντα με τη σου. Δεν βλέπετε σας ηγίζουν. Και εμείς τρέχουμε μετά για νερό και για χάπια. Ακούω τον κώδικα. Έχεις εσύ ένα χορτάρι. Λίγο. Τι χρώμα. Μη ζητή μου κύριε. Δεν ξέρω τι χρώμα είναι το χορτάρι. Δεν με τρελάνετε. Καλεπίνει του ανθρώπου. Πράσινο μου ρε. Ναι. Και παπαρούνι. Άνοιξη ήταν. Δεν θα είχε παπαρούνι. Θα είχε. Τι χρώμα. Πάψε εσύ ρε. Πάψε εσύ. Τι χρώμα. Παναγία. Η άλλη μου εκεί. Τούτη στραβή. Και δεν ξέρω τι χρώμα να είναι οι παπαρούνες. Τι χρώμα ρε. Κόκκινες. Κοιτάξτε, μην εκνευρίζεστε. Πρόκειται για διαβολική σύμπτωση. Για διαβολικό κώδικα πρόκειται. Μα τι λέτε. Τι κώδικα. Τι κώδικα, τι λέτε. Κώδικα. Τι κώδικα. Το χαζό κάνετε. Γαρούφαλα. Πάψε ρε εσύ. Τι άλλα κατώνεις. Ανακατώνω γιατί δεν συγγύζουν και σφίξες μία βροντάνη, μία ανάμεσα και φεύγουν πουλάκια πάνω στον ουρανό. Για καθίστε καλά εσείς δυο, εδώ δεν σας βλέπω καλά. Μη γελάτε. Εμείς απλώς τα έργα μας. Απλώς εμείς τα έργα μας ήρθαμε να καταθέσουμε. Σου τη μουδιά, αφήστε κάτω τα έργα σας και προδευτείτε όλα. Γρήγορα. Να τους βγάλω λίγο έξω για να ηρεμήσετε. Στάσου να παραλάβω και τον άλλο μια στιγμή και ύστερα τους βγάζουμε μαζί πιξλάξ. Α, αυτό το ελληνικό δεν το ξέρω, δεν το λέω στο χωριό μου. Με τις κλωτσές δηλαδή. Α, κλωτσιές, εντάξει μπορεί, δεν βγει καμιά τσίπα. Φύλαξε την όρεξή σου για αυτά τα πικραμένα παλικάρια. Πικραμένα, Λέγε τώρα εσύ μπίλα! Μάλιστα. Το έργο σου Πρόκειται για τον ήρωα.
Εθνικό ή λαϊκό. Εθνικό, λαϊκό, το ίδιο κάνει. Το ίδιο, Μην με βάλετε πάνω από την έθνο. Τι ξέρω εγώ πότε δεν είμαι. Πώς το μαθανάλι. Στούρνε! Λέγε! Ήταν, βλέπετε, μόλις 33 ετών. Μέσα στα νιάτα. Σιωπήσει! Εσύ τώρα δεν είσαι το δικό σου. Σειρά το ονού τώρα. Μπρος, τέλει και εσύ με την πίκρα σου. Άντε μπράβο. Ακούω! Τα υπόλοιπα τα ξέρετε, το σούγλισαν. Ποιον! Ποιον! Το Θανάση Διάκο! Τι κάνετε. Στο φιγούρα μου. Τι κάνετε αυτό. Τι κάνετε αυτό. Εμείς τίποτα δεν το κάναμε. Ήρθαμε απλώς να καταθέσουμε τα έργα μας. Περάσαμε πρωτόκολλο, ρε και καλά. Τι ωραία και καλά μπορεί να πώς είναι ο άνθρωπος εδώ πέρα. Μα τώρα τι έγινε, τι έπαθε ο κύριος Λογοκριτής, γιατί είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι λέει. Λοιπόν, θα σας πω εγώ που το ξέρω τι θέλει. Από σήμερα το πρωί, πολύ γρουσιά. Λίγο πολύ όλοι φταίνουν. Και εγώ και εσείς, και οι άλλοι μου εκεί, και οι τραγουδιστάδες. Αλλά το ερώτημα εδώ είναι όμως ποιος είναι ο πρωτοφταίχτης. Έτσι μάλιστα. Λοιπόν, θα σας πω εγώ που ξέρω ποιος είναι ο πρωτοφταίχτης. Αλλά θα μείνει μεταξύ μας, εντάξει. Ο πρωτοφταίχτης είναι ο Θανάσης Διάκος.